Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Board Gaming 365. Σήμερα είμαι πολύ ενθουσιασμένος καθώς θα κάνουμε unboxing του παιχνιδιού Race Formula 90. Το Race Formula 90 είναι το αγαπημένο μου racing game και εδώ μπροστά μας έχουμε την ολοκαίνουρια δεύτερη έκδοση του Race Formula 90. Επιτυχημένη έκδοση στο Kickstarter. Δεν έχουμε παραλάβει ακόμα το καινούριο expansion το οποίο έχει βγει. Έχουμε πάρει όμως το βασικό, το οποίο μας λέει ότι είναι η δεύτερη έκδοση και συμπεριλαμβάνεται το expansion 1 και 2 τα οποία υπήρχαν στην πρώτη έκδοση. Ένα παιχνίδι το οποίο το έχει σχεδιάσει ο Αλεσάνδρο Λάλα και εκδίδεται από την Gotha Games. Για να δούμε λοιπόν τι περιέχει αυτό το κουτί, το οποίο είναι μεγαλύτερο σε σχέση με την πρώτη έκδοση. Φυσικά, όπως είπαμε, περιλαμβάνονται και τα δύο expansion και πιο χοντρό φυσικά. Θα υπάρξει και ένα συγκριτικό βίντεο, το οποίο θα κάνω μια σύγκριση ανάμεσα στα components και τα διάφορα πράγματα τα οποία συναντούμε ανάμεσα στις δύο εκδόσεις και ποιες διαφορές έχουν. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το κουτί. Κάθε φορά είναι σφιχτό στην αρχή το κουτί, μέχρι να ανοίξει. Ωραία. Το αφήνω αυτό στο πλάι. Και συναντούμε το rulebook της δεύτερης έκδοσης, καθώς επίσης και το companion rulebook, αρκετά χοντρά και τα δύο. Το ένα μας μαθαίνει το παιχνίδι, το βασικό παιχνίδι, και το άλλο μας μαθαίνει τους advanced κανόνες και τα διάφορα variants, καθώς επίσης, επειδή υπάρχουν και τα expansion πλέον, υπάρχουν απευθείας και τα expansion μέσα στα rulebook εξ αρχής. Το Formula 90 είναι ένα δύσκολο παιχνίδι γενικά, είναι ένα βαρύ racing παιχνίδι, είναι ένας προσομοιωτής Formula 1 και δεν είναι ένα γρήγορο racing παιχνίδι με την έννοια ότι θα παίξουμε και σε μια ώρα περίπου θα έχουμε τελειώσει. Όχι, είναι ένας αρκετά ωραίος στρατηγικός προσομοιωτής. Για να δούμε λοιπόν τι συναντάμε. Συναντάμε διάφορα tokens επάνω στα punchboard, οι στρατηγικές. Πλέον υπάρχουν και καινούρια tokens, καινούρια tiles τα οποία μπαίνουν πάνω στο setup του αυτοκινήτου, το οποίο πλέον έχουν κόστος 0 και είναι για να παίξουμε το short race. Εδώ βλέπουμε και τα tokens, short race, υπάρχει variant για sprint mode ή διάφορες σημαίες που υπάρχουν στο παιχνίδι. Πολύ ωραία. Και βλέπω κόβονται αρκετά εύκολα τα token, τα βάζω στην άκρη. Επόμενο punchboard, αρχίζουμε, βλέπουμε τα λάστιχα. Όπως είπα, το συγκεκριμένο κουτί που έχω μπροστά μου είναι από το Kickstarter, περιλαμβάνει και διάφορα stretch goals που υπήρχαν στο campaign. Προφανώς κάποια από αυτά θα λείπουν από την retail έκδοση, η οποία θα βγει σύντομα στα καταστήματα. Κάποια tokens εδώ που βλέπουμε καινούρια, teammates, safety car, για τον καιρό αλλαγές. Υπάρχουν διάφορα modes και variants τα οποία είχαν βγει στην πρώτη έκδοση. Ο κόσμος ό,τι πράγματα πρότεινε στην πρώτη έκδοση, είχε ανεβάσει files και λοιπά στο παιχνίδι στο BGG, ό,τι λειτουργούσε καλά και ό,τι έβγαζε νόημα θεματικά, ο Αλεσάνδρο Λάλα το χρησιμοποίησε και το έχει συμπεριλάβει μέσα σε αυτή την έκδοση και μπράβο του γι' αυτό, μπράβο που ακούει τον κόσμο. Αυτό εδώ είναι ένα board το οποίο προφανώς είναι για τον καιρό. Αν δεν κάνω λάθος, ναι, αυτό είναι. Martino Weather το ονομάζει, υπάρχει εδώ το MW. Martino Weather το ονομάζει, το συγκεκριμένο variant, και υπήρχε σαν file στα αρχεία της πρώτης έκδοσης. Τα αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Εδώ βλέπουμε άλλο ένα board, το οποίο το συγκεκριμένο είναι... Ναι, εδώ είναι όταν υπάρχει ένα contest πάνω στη στροφή, για όσους ξέρουν, πάνω στις στροφές όπου γίνονται οι προσπεράσεις και κατεβάζουν όλοι οι παίκτες τις κάρτες τους για να δουν αν υπάρχει αλλαγή πάνω στη στροφή. Θα κάνω και ένα βίντεο, ελπίζω, με κανόνες και λοιπά και gameplay, το πώς παίζει το παιχνίδι, καθώς, όπως είπα, είναι το αγαπημένο μου racing παιχνίδι και θα ήθελα έτσι να το δείξω. Απλά κάποια τέτοια πραγματάκια θα βοηθάνε στο να υπάρχει μια ωραία ροή, καθώς συμβαίνουν τα διάφορα πράγματα και οι προσπεράσεις, καθώς βγαίνουν πολλές κάρτες, μπορεί να υπάρχουν πολλά αυτοκίνητα πάνω σε μια στροφή και ο ένας να προσπερνάει τον άλλον και είναι πολύ χρήσιμο κι αυτό. Συνεχίζουμε με τα punchboards. Πάρα πολλά punchboards.
Εδώ βλέπουμε για την στρατηγική του Chased τα tokens που υπάρχουν, για το Just Pit, για τα check, για τα penalty movements που μπορεί να έχει κάποιος. Εδώ κάτω βλέπουμε, αυτά είναι σχετικά με τα pit και με την βενζίνη που χρησιμοποιεί κάποιος για το αυτοκίνητό του, για το μονοθέσιό του. Ναι, υπάρχει και βενζίνη στο συγκεκριμένο παιχνίδι, εκτός από τη διαχείριση ελαστικών, από τον καιρό, ίσως και το στήσιμο του αυτοκινήτου, για το πώς να τρέξει, ανάλογα δηλαδή τι ελαστικά θα έχει, το πόσο δυνατό αμάξωμα και ούτω καθεξής. Υπάρχει και διαχείριση βενζίνης και είναι ένα από τα πολύ ωραία στοιχεία του παιχνιδιού. Όπως είπαμε, το συγκεκριμένο παιχνίδι δεν κάνει γρήγορα αυτό που κάνει, δεν είναι ένα βιαστικό racing παιχνίδι, αλλά είναι ένα πολύ στρατηγικό και πολύ καλό στην προσομοίωση ενός αγώνα Φόρμουλα 1. Αυτό είναι καλό, το ότι κόβονται αμέσως τα punchboards, τα καινούργια ταμπλό των παικτών, μπαίνουν πάνω τα διάφορα skill κλπ. Οι strategy cards πλέον υπάρχουν κάρτες στο παιχνίδι, δεν υπάρχουν tiles όπως στο παλιό. Εδώ να πω ότι επειδή εγώ ήδη από την πρώτη έκδοση που είχα την είχα μετατρέψει σε δεύτερη και έχω κάνει όλες τις αλλαγές του παιχνιδιού που έφερνε η δεύτερη, έχω φτιάξει και καινούρια player boards, τα οποία έχω αλλάξει λίγο τη διάταξη για να χωράει 3 κάρτες στη σειρά, γιατί έχω κάνει και τις strategy cards αλλά και τα skills σε κάρτες. Και θα αφήσω link κάτω στην περιγραφή για όποιον έχει την πρώτη έκδοση και θέλει να το δει και αυτό, για να το βρει στο Board Game Geek. Πολύ ωραία ως τώρα. Συνεχίζουμε, βλέπουμε ελαστικά, βλέπουμε και διάφορα skill των οδηγών έτσι στα token. Και εδώ μια από τα ίδια. Κόβονται και φεύγουν. Το παιχνίδι υποστηρίζει μέχρι και 6 παίκτες. Υπάρχουν boards μέχρι και για 6 παίκτες. Για 6 μονοθέσια. Φυσικά το παιχνίδι παίζεται και solo. Μπορεί το κουτί του βασικού να λέει 2 έως 6 παίκτες, αλλά μπορεί κάποιος να παίξει και solo και με το βασικό κουτί. Θεωρητικά το Expansion 3 είναι αυτό που έχει φέρει το επίσημο solo, αλλά μπορεί κάποιος να το παίξει και από εδώ. Λοιπόν, και έχουμε τώρα τις πίστες, φτάσαμε και έχουμε φυσικά 6 πίστες, αφού συμπεριλαμβάνονται και τα expansion, πολύ μεγαλύτερες οι πίστες. Έχει γίνει φυσικά βελτίωση, έχουν αλλάξει τα εικονίδια, το που υπάρχει τι, έχουν μπει όλοι οι κανόνες και από τα δύο expansion από τις πρώτες πίστες, κάτι το οποίο δεν υπήρχε στην πρώτη έκδοση. Συμπεριλαμβάνονται τα πάντα την αρχή και το board το έχουν μεγαλώσει σε σχέση με την πρώτη έκδοση. Να πω την αλήθεια, εμένα δεν με πειράζει που ήταν μικρότερο, γιατί το βρίσκα έτσι πιο compact και ειδικά όταν ήθελα να παίξω solo, το σημαζόβολο που είχε πάνω ακόμα και σε ένα μικρό τραπέζι βόλευε. Όχι ότι είναι τεράστιο το συγκεκριμένο και ότι θα δυσκολέψει πολύ, αλλά είχε εκείνη την πιο compact μορφή. Όπως είπα, θα προσπαθήσω να κάνω και ένα συγκριτικό βίντεο για να δείξω τι διαφορές έχουν μεταξύ τους. Παρ' όλα αυτά, όλα πολύ ωραία. Ένα βήμα, ένα σκαλί πιο πάνω από ό,τι βλέπω. Ας ανοίξω και τη δεύτερη. Εδώ βλέπουμε, ας πούμε, το σπα του Βελγίου. Και στην πίσω πλευρά έχουμε το Μονακό, η διάσημη πίστα. Πολύ ωραία. Αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Και Μπαρτσελώνα. Οι πρώτες δύο ήταν η Μόντσα και το Hungaroring. Έτσι, Βαρκελόνη. Και Silverstone. Το συγκεκριμένο παιχνίδι, έτσι για να πω και για όσους δεν γνωρίζουν σχετικά με το Φόρμουλα 90, είναι, όπως είπαμε, ένα racing παιχνίδι, το οποίο όμως η κίνησή του, και εδώ βλέπουμε και τα κάτω, ίσως τα βασικά components του παιχνιδιού, η κίνηση λοιπόν των αυτοκινήτων γίνεται με κάρτες. Και εκτός τις διάφορες κάρτες που υπάρχουν στο παιχνίδι, όπου θα ανοίξουμε ένα πακέτο τώρα έτσι να δούμε μερικές, κάθε πίστα έχει και τις δικές της ξεχωριστές κάρτες, οι οποίες έχουν διάφορα bonus, μπουσταρίσματα και κίνηση, ανάλογα και τις διάφορες στροφές που συναντάμε στο παιχνίδι και τις ιδιαιτερότητες που έχει κάθε πίστα. Το artwork στις κάρτες δεν έχει αλλάξει, είναι το ίδιο. Η διάταξή τους και αυτά που δείχνουν είναι επίσης τα ίδια, ελάχιστα κάποια σύμβολα έτσι για να είναι πιο καθαρό
με κάποιες ελάχιστες αλλαγές που έχουν γίνει στους κανόνες για να το κάνουν, ας πούμε, ακόμα πιο εύκολο. Το μέγεθος των κάρτων είναι το ίδιο. Αυτό που έχει αλλάξει όμως είναι ότι γύρω-γύρω οι κάρτες πλέον δεν έχουν εκείνο το μαύρο περίγραμμα που είχαν. Ας πούμε, το artwork πάει μέχρι και τις άκρες. Οκ, όχι κάποια ιδιαίτερη αλλαγή σε αυτό το τομέα, αλλά καλό. Αυτό έτσι για να δώσω μια ιδέα. Οι κάρτες χωρίζονται σε 4 διαφορετικά χρώματα γενικά και όλες οι κάρτες επάνω έχουν ένα value το οποίο μας λέει πόσο κινείται το αυτοκίνητό μας. Αν προσέξαμε επάνω στις πίστες, εδώ όπως βλέπουμε δεν υπάρχουν πολύ μικρά κουτάκια κλπ. Υπάρχουν τμήματα της πίστας, για παράδειγμα 1, 2, 3 τμήματα και συνεχίζει. Έτσι λοιπόν, αν παίξω μια κάρτα η οποία λέει 3 και βρισκόμουν πιο εδώ, θα έκανα 1, 2, 3, θα περπατούσα. Αλλά αυτό που το κάνει ιδιαίτερο είναι ότι μπορώ κάποιες κάρτες να τις συνδυάσω μεταξύ τους. Δηλαδή, αν υπάρχει μια κάρτα που είναι άσος, μπορεί να συνδυαστεί με όλες τις κάρτες. Άρα 3 και 1, 4. Αν υπάρχουν διάρρες κάρτες, οι διάρρες μπορούν να συνδυαστούν μεταξύ τους. 2 και 2, 4. Άρα μπορώ να πειράξω τον τρόπο που κινούμε και ανάλογα την κάρτα που χρησιμοποιώ έχει και κάποια benefits και penalties. Κάποια πράγματα τα οποία μπορώ να κερδίσω και κάποια που να χάσω. Για παράδειγμα, εδώ μου λέει ότι καίω ένα από τα ελαστικά μου. Ή εδώ ότι μπορώ να τραβήξω μια καινούρια κάρτα. Άρα το κάθε τι, η κάθε κάρτα έχει πάρα πολύ μεγάλη στρατηγική σχετικά με το τι ακριβώς θα χρησιμοποιήσω σε σχέση με αυτό που μου λέει, πότε θα κινηθώ, γιατί παίζει ρόλο το που στέκομαι επάνω στην πίστα στις διάφορες στιγμές, αν θα μπορούν να με προσπεράσουν οι άλλοι όχι, και εκεί είναι που υπάρχει η βαθιά στρατηγική στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Μια κάρτα λοιπόν του Μονακό, αν την έχω στο χέρι μου, υπάρχουν τρόποι για να τραβήξεις τις συγκεκριμένες κάρτες, δεν σου έρχονται τυχαία στο χέρι. Πρέπει να κάνεις να χρησιμοποιήσεις με τέτοιο τρόπο την στρατηγική που θα χρησιμοποιεί η ομάδα σου στην εκάστοτε στιγμή για να μπορείς να κερδίσεις track cards, έτσι ονομάζονται οι συγκεκριμένες. Έχουμε τις race cards, που είναι αυτές. Είναι οι κλασικές κάρτες που παίζουν σε όλες τις πίστες και υπάρχουν και οι track cards, οι οποίες είναι συγκεκριμένα για την κάθε πίστα, όπως είπαμε. Και ας πούμε εδώ μου λέει ότι εάν χρησιμοποιήσω αυτή την κάρτα και θα κινηθώ έστω και σε ένα τμήμα της πρώτης στροφής, της στροφής νούμερο 1, Saint-Divot, ελπίζω να το λέω καλά, συγγνώμη από τους φίλους μου τους Γάλλους, τότε θα μπορώ να κινηθώ και 5. Άρα καταλαβαίνουμε ότι είναι για πιο ίσως στρατηγικό παίξιμο. Κάποιες κάρτες έχουν ειδικές ικανότητες που ενεργοποιούνται στη συγκεκριμένη στροφή. Άρα εδώ γίνεται το παιχνίδι ακόμα πιο βαθύ στη στρατηγική του και ανάλογα την πίστα που παίζω, ανάλογα το τι στρατηγική θα χρησιμοποιήσω, τι skill θα έχει ο οδηγός μου, παίζουν όλα πολύ σημαντικό ρόλο. Όπως είπαμε, εδώ έχουμε τις 6 πίστες που υπάρχουν μέσα στο παιχνίδι. Το βασικό, μαζί φυσικά με τα 2 expansion, σακουλάκια για να χρησιμοποιήσουμε, ασπρωτοκενάκια, αυτά χρησιμοποιούνται για να υποδηλώσουν κάποια special ικανότητες, κάποια ελαστικά που χρησιμοποιούμε. Εδώ ένα πουγκάκι με το λογότυπο της εταιρείας που χρειάζεται για να το χρησιμοποιούμε. Κάποιες φορές τραβάμε για να δούμε αν το αυτοκίνητό μας έχει πάθει ζημιά, γιατί υπάρχουν οι ζημιές οι μόνιμες, αυτές που παθαίνει μόνιμα το αυτοκίνητο, και υπάρχουν ζημιές οι οποίες μπορούν να επιδιορθωθούν με ένα pit stop. Και αυτό το χρησιμοποιούμε για εκεί. Εδώ βλέπουμε αυτό που λέγαμε το Martino Weather, είναι η variant που λέγαμε για τον καιρό και το πώς να αλλάζει ο καιρός. Η αλήθεια είναι ότι λένε ότι είναι αρκετά καλό ο τρόπος που δουλεύει αυτή η variant. Έχω σκεφτεί και χρησιμοποιώ μια variant εγώ σαν house rule. Κάποια στιγμή θα την ανεβάσω και εκείνη στο τέτοιο. Είναι πολύ πιο απλός ο τρόπος που λειτουργεί και νομίζω ότι είναι και αρκετά θεματικός. Δεν αλλάζει τον καιρό δραστικά άμεσα, αλλά έτσι με ωραίο τρόπο και σιγά σιγά το κάνει. Θα αφήσω πιθανόν link στην περιγραφή και για αυτό. Ίσως να μην είναι ακόμα ανεβασμένο, αλλά θα ανέβει στο άμεσο μέλλον. Για να ανοίξω λίγο και αυτό να δω τι άλλο περιέχει. Εδώ μέσα λοιπόν συναντώ το Martino Weather, όπως είπαμε, με τους διάφορους τρόπους που χρησιμοποιεί τον καιρό αυτό το variant, και μπορούμε, αν θέλουμε, να το χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχει ο βασικός τρόπος που δουλεύει ο καιρός, υπάρχει αυτό το variant και, όπως είπα, υπάρχουν και άλλα variants στο BGG. Θα ανεβάσω κι εγώ σχετικά σύντομα ένα δικό μου.
Εδώ βλέπουμε κάποια play rates, το πώς λειτουργεί ο leader, του δίνουμε αυτή την κάρτα, στο start και στο restart τι συμβαίνει, safety car formation, yellow flags και τα διάφορα σύμβολα τα οποία μπορεί να συναντήσει κάποιος στην διάρκεια του γύρου του. Υπάρχουν σαν play rates, πολύ ωραία, μια χαρά. Μπράβο σε οποιαδήποτε εταιρεία χρησιμοποιεί play rates, είναι πολύ χρήσιμα και ευχαριστούμε που τα συμπεριλαμβάνουν. Στο πακετάκι λοιπόν που μόλις άνοιξα βλέπω κάποιες τις διάφορες στρατηγικές που μπορεί να χρησιμοποιήσει μια ομάδα. Έτσι μας εξηγεί τι κάνουν οι συγκεκριμένες κάρτες. Είναι όλα αυτά εδώ, είναι για όλους τους παίκτες, για 6 παίκτες ουσιαστικά όλες οι στρατηγικές. Έχω φτιάξει τις συγκεκριμένες κάρτες και τις έχω ανεβάσει στο BGG, θα αφήσω link κάτω στην περιγραφή, με τις strategy cards, αλλά και με τα skill όπως είπα των οδηγών αντί για tiles, όπου έχω αφαιρέσει το artwork που υπάρχει στην κάρτα και έχω προσθέσει ένα κείμενο ανάλογο αυτού, το προσπαθούσα να το κάνω όσο πιο καθαρό γίνεται και να βοηθάει τους παίκτες, το συμπεριλαμβάνω εδώ μπροστά και έτσι κάτω έχω και τα σύμβολα, το πώς γίνεται αυτό και με σύμβολα αντί του κειμένου. Αν θέλετε ρίξτε το με μια ματιά, τα αφήνω και αυτά εδώ στην άκρη. Και εδώ βλέπουμε κάρτες οι οποίες ουσιαστικά μας βοηθούν, είναι κάποια κάρτες με πληροφορίες, κάποια play rate να το πω έτσι πάλι, οι οποίες μας λένε για τα διάφορα variants, ας πούμε στο variant 1 πώς γίνεται το setup, τα pit stop κλπ. Έτσι, μας εξηγούν πώς λειτουργούν τα pit stop κλπ. Και πώς ο κάθε παίκτης να ξέρει τι ακριβώς συμβαίνει σε κάθε phase, γιατί όπως είπαμε το παιχνίδι είναι αρκετά περίπλοκο και είναι καλό που υπάρχουν όλα αυτά τα play rates, καθώς το rulebook είναι αρκετά μεγάλο και όσο γίνεται λιγότερο να ανατρέχουμε σε αυτό. Βέβαια το παιχνίδι όταν κάποιος το μάθει έχει αρκετούς κανόνες, αλλά όταν το μάθει τρέχει αρκετά ωραία και βοηθάει και ο ένας παίκτης τον άλλον στη διαχείριση αυτού που συμβαίνει. Γιατί επίσης καλό είναι να πω σε αυτό το σημείο ότι στο παιχνίδι δεν τρέχουν μόνο οι παίκτες, αλλά πάντοτε υπάρχουν και bot μες στο παιχνίδι, γεμίζει περισσότερο η πίστα, έχει περισσότερες προσπεράσεις, περισσότερο κόσμος όπου ο ένας εμποδίζει τον άλλον. Και τώρα θα δούμε και τα αυτοκινητάκια τα οποία υπάρχουν στο παιχνίδι, πλαστικά, αρκετά καλής ποιότητας από ό,τι φαίνονται, πολύ πιο όμορφα σίγουρα από την πρώτη έκδοση, νομίζω τουλάχιστον. Εδώ τα βλέπω έτσι πιο μακρόστενα, μοιάζουν πιο φόρμουλα, παρότι δεν είναι κάτι wow, αλλά σίγουρα είναι μοιάζουν πιο φόρμουλα. Τα παλιά ήταν λίγο έτσι κοντόχοντρα, έμοιαζαν λίγο σαν cartoon φόρμουλα, είχαν αυτή την αίσθηση, λες και το βλέπεις σε ένα παιδικό ίσως. Δεν ήταν άσχημα, είχαν το χαβαλέ τους και εκείνα. Εδώ να εξηγήσω ότι έχουμε διάφορα χρώματα, για παράδειγμα λευκός, κόκκινος, μπλε, πορτοκαλί και πράσινος και ροζ, είναι τα χρώματα των παικτών. Δηλαδή από αυτά τα χρώματα θα διαλέξουν οι παίκτες για να τρέξουν. Όλα αυτά που βλέπουμε εδώ είναι τα διάφορα bot που τρέχουν στο παιχνίδι. Έχουμε τα slow, έχουμε τα fast και τα super fast. Και μάλιστα λόγω του Kickstarter υπάρχουν πλέον και τα ultra fast, τα οποία μπορεί να μην υπάρχουν εδώ. Ναι, από ό,τι βλέπω δεν είναι εδώ, μάλλον είναι μέσα στο expansion 3 και έχουν συμπεριληφθεί, ήταν stretch goals τα οποία συμπεριλήφθηκαν στο expansion 3, το οποίο όπως είπα το περιμένουμε. Είναι ακόμα, δεν έχει γίνει η αποστολή του. Εδώ έχουμε διάφορα ξύλινα επίσης πιόνια στο παιχνίδι, τα που χρησιμοποιούνται για να υποδηλώσουν κάποιες από τις σημαίες και μετράμε τους γύρους του παιχνιδιού. Για το παιχνίδι παίζεται σε γύρους επίσης, όχι σε γύρους απαραίτητα της πίστας, ότι πρέπει να τρέξουμε ας πούμε 3, 4, 5 γύρους, αλλά σε γύρους αγώνα, ουσιαστικά κάνει μια προσωμείωση ακόμα και σε αυτό το παιχνίδι. Εδώ έχουμε τα διάφορα damage tokens, κόκκινα και καφέ, όπου είναι οι ζημιές οι οποίες μπορούν να επισκευαστούν στα pit stop και οι μόνιμες ζημιές. Αυτά μπαίνουν δηλαδή μέσα στο σακουλάκι που είπαμε και από εδώ τραβάμε όταν γίνει ζημιά. Μαύρα tokens για τα ελαστικά μας, αυτά τρώγονται όσο τρέχουμε στο παιχνίδι. Και μπλε tokens που είναι κάποια ελαστικά τα οποία έχουν μαζί με τα λευκά που συναντήσαμε κάπου εδώ, να τα. Είναι κάποια ελαστικά τα οποία μας δίνουν bonus εξτρά κινήσεις. Ας πούμε, αν χρησιμοποιεί κάποιος μαλακά ελαστικά, μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα token στο γύρο του για να πάρει extra moves. Και αυτό είναι επίσης ένα κομμάτι στρατηγικής που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος. Αρκετά ωραίο το insert που βλέπω από κάτω. Βέβαια, όταν θα έρθει και το expansion 3 θα είναι δύσκολο να χωρέσουν όλα μαζί
και ήδη δεν ξέρω αν έχει αρκετό χώρο μαζί με sleeves για να χωρέσουν οι κάρτες μέσα. Αυτό πρέπει να το τσεκάρω. Η αλήθεια είναι ότι μαζί έχω πάρει και μέσα στο Kickstarter ήταν και sleeves υπήρχαν. Δεν τα έχω εδώ αυτή τη στιγμή, τα έχω μέσα. Θα κάνω μια δοκιμή να δω αν χωράνε οι κάρτες μαζί με τα sleeves, γιατί έχω περιέργεια. Αλλιώς το βλέπω να φεύγει το συγκεκριμένο insert, αν δεν με βοηθάει. Και αλήθεια είναι ότι χρησιμοποιώ εγώ κάποια trays της GMT είναι. Δεν θυμάμαι ποια εταιρεία είναι, τα οποία βολεύουν πάρα πολύ ωραία και έχω όλα τα tokens και λοιπά του παιχνιδιού εκεί. Ήδη στην πρώτη έκδοση έτσι τα σημάζευα. Αυτά λοιπόν από μένα. Αυτό ήταν το unboxing του Formula 90, δεύτερη έκδοση. Ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο. Κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και αφήστε μου σχόλια για οτιδήποτε θέλετε. Θα υπάρξει δεύτερο βίντεο σίγουρα όπου θα δείξω και συγκριτικό τις δύο εκδόσεις μεταξύ τους, τι διαφορές έχουν, και θα προσπαθήσω να κάνω και ένα ίσως gameplay βίντεο αλλά και ένα βίντεο με τους κανόνες. Φυσικά θα κάνουμε και ένα review του παιχνιδιού. Αυτά από μένα, να είστε όλοι καλά. Θα τα πούμε την επόμενη φορά και μην ξεχνάτε, μη σταματάτε να παίζετε.